την αρχική εκκίνηση του προγράμματος, πατώντας το Next πηγαίνουμε απευθείας στον πρώτο υπότιτλο. Με το Next πάμε στον επόμενο υπότιτλο. Με το Back πάμε στον προηγούμενο υπότιτλο. Με το Play, Start, γίνεται συνέχεια και με το Stop, Pause, η παύση του player. Η εναλλαγή από Play σε Pause και αντιθέτως γίνεται κάνοντας Tap σε οποιοδήποτε σημείο της οθόνης ή στο αντίστοιχο εικονίδιο. Από Default, προεπιλογή, εμφανίζονται τα αρχαία ελληνικά. Μπορούμε να ενεργοποιήσουμε ή να απενεργοποιήσουμε όποια στιγμή θέλουμε τις γλώσσες της επιλογής μας από τις σημαίες. Η μεγέθυνση ή σμίκρινση των γραμμάτων γίνεται κάνοντας pinch όπως τα τηλέφωνα. Στο Android εμφανίζεται εικονίδιο με πλην και συν. Πατώντας το συν μεγεθύνονται τα γράμματα και πατώντας το πλην μικραίνουν. Έχοντας ενεργοποιημένο το Pause, Stop, μπορούμε να πηγαίνουμε στον επόμενο ή προηγούμενο υπότιτλο απευθείας με το Next και Back αντίστοιχα. Ενεργοποιώντας το πληκτρολόγιο, κάνοντας tap στο εικονίδιο με το πληκτρολόγιο, μπορούμε να γράψουμε εύκολα αρχαία ελληνικά. Η διόρθωση κάποιου λάθους γίνεται αυτόματα πατώντας το κατάλληλο εικονίδιο. Μπορείτε να γράψετε οποιοδήποτε κείμενο στα αρχαία ελληνικά, να το κάνετε αντιγραφή, copy, και στη συνέχεια επικόλληση, paste, όπου θέλετε. Μπορείτε να ενεργοποιήσετε με το στρογγυλό κουμπί για να χρησιμοποιήσετε τις φωνητικές εντολές αντίστοιχα, Play or Start, Stop or Pause, Next και Back. Μπορείτε να αλλάζετε τις καταστάσεις, από κανονική που είναι από προεπιλογή σε full screen κάνοντας 2 taps σε οποιοδήποτε σημείο της οθόνης ή κάνοντας tap στο αντίστοιχο εικονίδιο.